Τάσος μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς μου θα μαγειρέψει κοκορέτσι στις κλιματόβεργες. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Έχω αρματώσει παραγάδι μετά τη μαγειρίτσα που σας έφτιαξα και οδεύουμε ολοταχώς προς το Πάσχα. Θα σας φτιάξω σήμερα και κοκορέτσι στις κλιματόβεργες. Για πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, άνοιξα το πλάνο να δείτε και τα υπόλοιπα υλικά. Το κλασικό κοκορέτσι δεν θέλει πολλά πράγματα. Σηκωταριά, αντεράκια, μπόλια, αλάτι, πιπέρι, άντε το πολύ και ρίγανη. Δεν βάζουμε άλλα μυρωδικά, αυτά είναι όλα. Τώρα από εκεί και πέρα ο καθένας κάνει αυτό που νομίζει. Αλλά τα κλασικά είναι αυτά εδώ ακριβώς που βλέπετε. Έχω καθαρίσει τα αντεράκια. Τα έχω χωρίσει κατά μήκος. Εδώ είναι τα όχι και τόσο πολύ μακριά. Γι' αυτό είναι και πολλά. Εδώ είναι τα μακριά. Και για να διευκολύνεστε όταν θα το τυλίγετε, θα βάζετε την άκρη να κρέμεται πάνω από το σκεύος που θα τα βάλετε μέσα. Αν θέλετε να δείτε πώς πλένονται τα έντερα, πηγαίνετε στο περσινό βίντεο που έχω ανεβάσει με το κοκορέτσι το κλασικό. Εκεί θα δείτε όλη τη διαδικασία για το πλύσιμο των εντέρων. Δεν είναι και τόσο τραγικό, μην νομίζετε. Είναι ώσπου να ξεκινήσετε. Τη σηκωδαριά θα την κόψουμε σε κομμάτια μεγέθους 4 εκατοστά, άντε 5 το πολύ. Και θα το περάσουμε μετά σε μικρές σούβλες, γιατί θα το κάνουμε στις κλιματόβεργες, δηλαδή στο φούρνο. Αυτό δεν σημαίνει ότι εσείς δεν μπορείτε να το ψήσετε το ίδιο και στα κάρβουνα, έτσι. Απλώς επειδή έκανα πέρσι κοκορέτσι για τα κάρβουνα, θα κάνω φέτος για φούρνο. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά την εκτέλεση. Αυτά είναι τα μπαχαρικά που θα ρίξουμε στο κοκορέτσι μας. 3 πραγματάκια. Ένα κουταλάκι γλυκού πιπέρι σε κόκκους, θα σας τα γράψω και σε γραμμάρια. Ένα κουτάλι της σούπας χοντρό αλάτι και ένα κουτάλι της σούπας ρίγανη. Θα τα συθλίψουμε όλα μαζί στο βουδί. Να χρησιμοποιείτε πάντοτε πιπέρι και οτιδήποτε άλλα μπαχαρικά φρεσκοτριμμένα. Άλλη γεύση, άλλο άρωμα. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη σηκωταριά, την οποία έχουμε πλύνει και αυτή. Θα χωρίσουμε τώρα τη σηκωταριά ανάλογα τα κομμάτια. Σηκώτη, καρδιά, σπλήνα, γλυκάδια. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα γλυκάδια. Τα γλυκάδια θα τα βάζουμε ενδιάμεσα. Τέτοια κομματάκια τα βάζουμε εκεί. Εδώ έχουμε τη σπλήνα. Νάτι, αυτή εδώ είναι η σπλήνα. Θα αφαιρέσουμε αυτή τη σκληρή πέτσα, αυτή δεν τρώγεται. Και θα κόψω την υπόλοιπη σε μικρότερα κομμάτια, ούτως ή άλλως δεν είναι πολύ, θα μπουν κάποια ενδιάμεσα εκεί, εντάξει. Όποιος πρόλαβε πήρε. Η καρδιά θα την κόψουμε για αυτήν στα 4, πιο μικρή θα χαθεί. Αυτό το μέγεθος θα κόψουμε, περίπου αυτά τα κομμάτια. Θα κάνουμε το ίδιο και με το πνευμόνι, αφού πρώτα αφαιρέσουμε το λάριγκας. Και έτσι έχουμε κόψει τώρα τη σκοταριά σε κομμάτια μεγέθους για κοκορέτσι. Εδώ έχουμε την μπόλια. Τα χοντρά κομμάτια που έχει μπόλια, που δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σαν σκέπασμα, σαν περιτύλιγμα στο κοκορέτσι, θα τα αφαιρέσουμε και θα τα προσθέσουμε στα γλυκάδια. Οπότε τα κόβουμε και αυτά πιο μικρά και τα βάζουμε στα γλυκάδια. Καλά, τι κοκορέτσι θα βγει αυτό. Αλλά το πιπερώνουμε. Όποιος θέλει βάζει και λίγη ρίγανη. Εγώ θα βάλω λίγη ρίγανη.
Φυσικά μπορούμε να ρίξουμε ρίγανη και μετά στο πιάτο μας. Όπως θέλετε το κάνετε. Εγώ θα σας δώσω μία αναλογία αλατιού. Εγώ συνήθως βάζω 18 γραμμάρια ανά κιλό κρέατος. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να βάλετε κι εσείς τόσο ή τόσο λίγο. Βάλτε όσο νομίζετε. Το αλάτι είναι υπολογισμένο μόνο για τη σηκωταριά, χωρίς τα έντερα. Θα κάνουμε καλό ανακάτεμα να πάει παντού το αλάτι, το πιπέρι και η ρίγανη. Τα χωρίζουμε πάλι λιγάκι για να μας διευκολύνει μετά στο πέρασμα. Και είμαστε έτοιμοι τώρα να σουλήσουμε. Τα έχουμε όλα γύρω τριγύρω, να μην ψαχνόμαστε. Αφού λοιπόν θα τα κάνω στο ταψί, θα τα κάνω και κοντά κοκορετσάκια, για να τα πάρει και στο ταψί ομοιόμορφα. Εσείς τώρα αν θέλετε να το ψήσετε έξω στα κάρβουνα, θα κάνετε μια μεγάλη σούβλα. Έτσι. Εγώ θα πάρω ξυλάκια. Θα ξεκινήσουμε με ένα γλυκάδι, το οποίο θα το περάσουμε έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Και πάμε άκρη-άκρη, δεν χρειάζεται τώρα εδώ να αφήσουμε πολύ κενό πίσω, γιατί θα μπουν στο ταψί. Και τώρα ξεκινάμε και παίρνουμε ένα πνευμόνι, θα βάλουμε πάλι ένα γλυκάδι ανάμεσα, μια καρδούλα, πάλι ένα μικρό κομματάκι γλυκάδι. Αυτά θα δώσουν όλη την νοστιμιά και τη γεύση. Έτσι. Τώρα μπορούμε να βάλουμε ένα κομματάκι σπλήνα. Σηκώτη που δεν βάλαμε ακόμη. Ένα γλυκάδι ανάμεσα μικρό. Πνευμόνι. Από αυτά έχουμε πολλά. Και τελειώνουμε πάλι με ένα γλυκάδι. Αυτό το κοκορέτσι θα βγει άπεχτο. Έτσι κρεμάμε αυτά εδώ που κρέμονται, τα περνάμε και αυτά για να είναι ομοιόμορφο το σουβλάκι μας, η σουβλίτσα μας. Και τώρα θα σας δείξω ένα και εγώ θα συνεχίσω να κάνω και τα υπόλοιπα. Εδώ έχουμε τώρα τα πιο κοντά κομμάτια, εδώ τα πιο μακριά κομμάτια. Εδώ τα έχω βάλει και με μία σειρά, ώστε να τα παίρνω το τελευταίο που έβαλα, θα το πάρω πρώτο. Και για να ξέρω ποιο είναι το τελευταίο, εδώ έκανα ένα κόμπο, οπότε ξέρω ότι από εδώ θα ξεκινήσω να τα πάρω και έτσι δεν θα μπλέκονται όσο εγώ τυλίγω. Και τα αφήνουμε τώρα προς το παρόν στην άκρη και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Για να πάμε ακόμη ένα ωραίο γλυκάδι για το ξεκίνημα. Έτσι ακριβώς. Αφού περάσαμε το κοκορέτσι στα σουβλάκια, τώρα θα το τυλίξουμε με την μπόλια. Θα πάρουμε τώρα ένα σουβλάκι και θα του φέρουμε μία γύρα με την μπόλια. Θα την κόψουμε εδώ πέρα. Την άκρη θα την περάσουμε στο σουβλάκι και από εδώ. Και έχουμε το πρώτο έτοιμο. Το επόμενο παρακαλώ. Λοιπόν, έτοιμα τα κοκορετσάκια μας, περασμένα και με την μπόλια. Έργα τέχνης παρακαλώ. Λοιπόν, και τώρα είμαστε έτοιμοι να τα τυλίξουμε. Όσο καλύτερη προετοιμασία κάνετε τα έντερα πριν, τόσο πιο εύκολα θα σας είναι στο τύλιγμα. Εγώ τα έχω βάλει εδώ πέρα ένα-ένα με τη σειρά, μέσα στη λεκανίτσα, με το νερό. Έχουν μείνει στο ξύδι κάνα 2 ώρες για να ασπρίσουν, νερό με ξύδι. Παίρνουμε ένα κοκορετσάκι και περνάμε την άκρη από το αντεράκι, την τρυπάμε εδώ κάτω
στη σούβλα, στο ξυλάκι, και για να σταθεροποιήσουμε τώρα την μπόλια θα πάμε πάνω, έτσι, και θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Πρώτα θέλουμε να σταθεροποιήσουμε την μπόλια μας. Έτσι κάνουμε εδώ οχτάρια. Αυτό που τελείωσε το περνάμε εκεί και πάμε μια χαρά. Εγώ έχω εδώ δύο αντεριές. Η μία ποτέ δεν φτάνει. Όσο πιο πολλά έντερα έχει το κοκορέτσι, τόσο καλύτερο γίνεται. Κατά εμέ. Αυτό το περνάμε λίγο μία-δυο φορές από κάτω, αυτό που περισσεύει, κάτω από ένα έντερο, και μένει και αυτό σταθερό. Τώρα θα μπορούσαμε να πάρουμε και ένα πιο μακρύ για να φτουράει καλύτερα η δουλειά. Το περνάμε εδώ έτσι και αρχίζουμε τώρα και γυρνάμε. Το κοκορέτσι δεν χρειάζεται τώρα να το σφίξετε πάρα πολύ, γιατί τα έντερα μαζεύουν στο ψήσιμο. Μαζεύουν και το σφίγγουν από μόνα τους. Βλέπετε τώρα, άμα είναι μικρά τα κοκόρετσάκια, πόσο πιο εύκολα τυλίγεται. Άμα είναι μακριά η σούβλα, είναι λίγο πιο δύσκολα. Μην ψάχνετε τώρα να το κάνετε εδώ κόμπους, περάστε το εδώ από κάτω δύο φορές. Στο ψήσιμο αυτό θα σφίξει. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας λυθεί. Έτσι. Παίρνω ακόμη ένα εντεράκι. Πάλι θα το πιάσουμε κάπου εκεί ενδιάμεσα. Και είναι έτοιμο. Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσουμε τώρα. Θα κάνω και τα υπόλοιπα και ό,τι έντερα περισσέψουν θα τα περάσω και αυτά από πάνω, ώστε να φύγουν όλα τα έντερα, να μην μας μείνει τίποτα. Το κοκορέτσι θα το ψήσετε μόλις το τυλίξετε. Μην το κάνετε από βραδείς και το αφήσετε, γιατί θα στραγγίσει και δεν θα σας βγει ζουμερό. Λοιπόν, έχω τώρα εδώ ακόμη ένα μακρύ. Θα το βάλω και αυτό εδώ, επειδή βλέπω εδώ ακόμη κάποια κενά, θα καλύψουμε και αυτά. Λες και θα πετάξουμε το χαρταετό είναι. Αμόλα καλούμπα. Λοιπόν, έχουμε ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς, 175 στις αντιστάσεις. Στην αρχή θέλουμε να το ψήσουμε αργά, να ψηθεί και από μέσα. Και προς το τέλος θα δυναμώσουμε λιγάκι τη φωτιά. Σας είπα ότι θα το ψήσω στις κλιματόβεργες. Έχω φτιάξει εδώ πέρα στεφάνια με τις κλιματόβεργες. Παραδοσιακά πάνω σε κλιματόβεργες. Τώρα φυσικά αν δεν έχετε κλιματόβεργες, βάλτε το πάνω σε σχάρα. Όπως είναι τώρα αυτά, θα τοποθετήσουμε επάνω στις κλιματόβεργες. Βάζουμε σχάρα ή κλιματόβεργες για να τρέχουν κάτω τα ζουμιά του, να μην βράσει μέσα στο ζουμί του, αλλά να ψηθεί. Λοιπόν, θα σας πω μετά πόση ώρα έψησα. Έτοιμα παρακαλώ, έτοιμα όπως είναι τώρα. Θα σας πω τις λεπτομέρειες. Θα τα σκεπάσω λιγάκι να μείνουν δεκάλεπτο να ξεκουραστούν. Θα τα σκεπάσω
Ένα λιμόχαρτο. Okay. Έτσι, ένα δεκάλεπτο και τα κόβουμε. Ψήθηκαν στους 175 βαθμούς για 1 ώρα στις αντιστάσεις, μισή ώρα στους 200 βαθμούς στον αέρα και 5 λεπτά στο πάνω ράφι με αναμένο το γκριλ για να πάρουν λίγο χρώμα από πάνω. Τα έβγαλα στους 83 βαθμούς εσωτερική θερμοκρασία. Και τώρα για να δούμε τι κάναμε. Πω τι βγαίνει. Πω. Όχι ότι είναι τέλειο, Για να δούμε και πιο μέσα. Πω. Καλοψημένο, μου φύγαν τα σάγια. Καλοψημένο, ζουμερό. Με τα γλυκάδια του μέσα. Τέλειο. Πω. Εδώ έχω αλατοπίπερο με λίγη ρίγανη, θα ρίξω εγώ λίγη έτσι από πάνω τώρα. Και καλό Πάσχα φίλοι μου. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.